Πότε πρέπει να κάνουμε τον πρώτο οφθαλμολογικό έλεγχο στα παιδιά μας? Στην προσχολική ηλικία. Μετά την ηλικία 3,5-4,5 και όταν το παιδί είναι ικανό να συνεργαστεί για να δει νούμερα ή για να δει σχήματα στο οπτότυπο, θα πρέπει να γίνει το πρώτος οφθαλμολογικός έλεγχος για να αποκλείσουμε την πιθανότητα αμβλιοπίας ή αλλιώς του τεμπέλικου ματιού, όπως είναι ευρέως γνωστό. Δηλαδή, το τεμπέλικο μάτι είναι ένα μάτι που δεν μπορεί να φτάσει την άριστη όραση 10 δέκατα. Το κάθε μάτι πρέπει να βλέπει άριστα και διόφθαλμα να βλέπουμε ακόμα καλύτερα. Αν αυτό δεν επιτευχθεί μέχρι την ηλικία των περίπου 7 χρόνων, μετέπειτα είναι πολύ πιο δύσκολο να αναπτύξουμε έστω και μία γραμμή στον πίνακα και να βελτιώσουμε την οπτική οξύτητα. Γι' αυτό είναι βασικό, ειδικά αν τα παιδάκια παραπονιούνται, ότι δεν βλέπουν καλά ή κάτι τα δυσκολεύει στον πίνακα, στο σχολείο ή στην τηλεόραση, να τα εξετάζει ένας οφθαλμίατρος με μια ειδική διαδικασία που λέγεται κύκλοπληγία, δηλαδή με ένα ειδικό κολλήριο που σπάει την προσαρμογή του ματιού και μας βγάζει τους πραγματικούς βαθμούς της διαφυλαστικής ανομαλίας που μπορεί να υπάρχει και την οποία αντιρροπεί το ίδιο το παιδί με την προσαρμογή που κάνει. Για αυτό το λόγο πρέπει να εξετάζονται τα παιδάκια πριν πάνε σχολείο και πρέπει να εξετάζονται όλα τα παιδιά που και μετά μπορεί κάπου να δυσκολεύονται, ώστε να αποκλείσει ο οφθαλμίατρος μια παθολογία του ματιού που μετά δεν θα μπορούμε να την αντιμετωπίσουμε διαφορετικά. Στις περιπτώσεις που όντως διαγιγνώσκεται μια αμβλιοπία, πέρα από ένα γυαλάκι που μπορεί να δοθεί, μπορεί να δοθούν οδηγίες κάλυψης του καλού ματιού. Καλύπτουμε δηλαδή κάποιες ώρες τη μέρα το καλό, το δυνατό μάτι για να πάρει δύναμη το άλλο και με τον τρόπο αυτό επιτυγχάνουμε την άριστη όραση.